Τελευταία ώρα γυμναστική. Κομμάτια είμαι. Θα πάρουμε λεωφορείο. Όχι, ας περπατήσουμε. Δεν βαριέσαι. Θέλω να περάσουμε λίγο από τα προσφυγικά. Πάλι, μα τι έχεις πάθει? Ναι, κάπου εδώ έμεναν οι γονείς της μητέρας μου. Σοβαρά τώρα? Ναι, και εγώ πρόσφατα το έμαθα. Τι φάση? Ναι, έλα, πάμε. Τη Δευτέρα γράφει ιστορία. Τι γράφει, δεν παλεύετε. Και αυτή την εβδομάδα γράφω 3 διαγωνίσματα. Είναι ότι χειρότερο. Εμείς 4, άστο. Πάμε να δούμε τώρα τον άλλο γιατί... Θα τον έχεις δει. Πρέπει να κόψει και τα μαλλιά του. Το λέμε τόσο καιρό τώρα. Όντως. Μα πού μας φέρει αυτό το παιδί ρε. Άντε επιτέλους δέσαμε. Ξύπνησες. Όλα στα πόδια μου. Και εμένα ρε, εγώ νομίζω έχουν πετραδάκια μέσα. Εσένα πονάνε γιατί σε πάτησα. Τον βρήκαμε. Ω, νάτος. Πώς πάει. Καλά εσείς. Παλεύουμε. Τι έχει αυτό εκεί μέσα? Τίποτα ρε. Σίγουρα τίποτα? Ναι, Και κοπέλα. όχι ρε. Σίγουρα? Ναι ρε. Καλά. Πάμε για κανένα καφέ λέω εγώ τώρα. Ναι. Ωραία. Πάμε και άστο αυτό. Ναι. Και εσύ θα πάρεις. Και εγώ κάπου εκεί καμία λεμονάδα. Καλύτερα. Δεν θέλω καφέ τώρα. Έχει, θα βγάλει και ήλιο έτσι όπως το πάει. Δεν το βλέπω. Κάνει ζέστη. Εν τω μεταξύ το πρωί μου εμένα μου έλεγε ότι θα κάνει κρύο και έβαλα φούτα και μπουφάν και τώρα ο ήλιος είναι... Εποπτές λέω. Δεν έχεις πάλι καλά βρείτε να καθίσουμε. Ναι όμως, η θάλασσα μόνο χαέρα φαίνεται. Τι ανέβασε η Ελένη από το γυμνάσιο. Όπο, πώς είναι έτσι ρε. 13 δεν είναι αυτό. Μαλάκα συνέχεια αυτή ανεβάζει τέτοια. Δες. Τι είναι όλα. Δες. Εντάξει, ό,τι να είναι είναι. Στην 24 γίνεται. Υπάρχει καμία αντίρρηση? Και την 22. Για την 22.
Θα ξεκινήσουμε με την 24, δώσουμε μια προτεραιότητα στη συμμαθήτριά σου και στη συνέχεια θα ολοκληρώσουμε με την 22. Ας παρουσιάσουμε την άσκηση 24 που ζητήσαμε. Ζωγραφίζουμε το κεκλειμένο επίπεδο και πάνω σε αυτό βάζουμε ένα σώμα. Η δύναμη που θα σχεδιάσουμε είναι το βάρος. Αλήθεια, πώς θα σχεδιάσουμε τη δύναμη του βάρους? Εσύ από πίσω. Κατακόρυφα, πάρα πολύ σωστά. Αφού λοιπόν σχεδιάσαμε τις δυνάμεις, όπως τις είπατε, μπαίνει ένας προβληματισμός ως προς ποιους άξονες θα τις αναλύσουμε. Πώς θα σχεδιάσω τη δύναμη αυτή που ασκεί το κεκλειμένο επίπεδο στο σώμα? Κάθετα στο κεκλειμένο επίπεδο. Πάρα πολύ σωστά, κάθετα στο κεκλειμένο επίπεδο. Έχουμε αναλύσει το βάρος σε δύο συνιστώσεις. Την μία συνιστόσα, την παράλληλη στο κεκλειμένο επίπεδο, την ονομάζουμε WH. Την άλλη συνιστόσα, την κάθετη στο κεκλειμένο επίπεδο, την ονομάζουμε WC. Στη συνέχεια πρέπει να ασχοληθούμε με την γωνία αυτή του κεκλειμένου επίπεδου. Η γωνία αυτή του κεκλειμένου επίπεδου μπαίνει ακριβώς στην όμικρο γάμμα. Αλλά ο χρόνος δεν μας παίρνει τόσο, οπότε βιαστικά θα γράψουμε στην μνήμη Τι ζωγραφίζεις? Εσύ τι γράφεις? Δεν θα το πιστέψεις.